Αν θέλουμε να μάθουμε καλό κουνγκ-φου, πρέπει να ξεκινήσουμε από τη στάση του αλόγου. Να δουλέψουμε πάνω στη στάση του αλόγου τουλάχιστον 11 για 12 μήνες συνεχώς, καθημερινά. Η στάση του αλόγου είναι αυτή. Πρώτα μαθαίνουμε σκληραπηγία περίπου σε ένα αντικείμενο τέτοιο, η επιλογή του καθενός όπως είναι, μετά με επαναφορά. Μετά τη γροθιά της όλης και τα καθιερωμένα ανατολίτικα μπλοκ. Παίρνουμε αυτά τα σίδερα από 5 κιλά και καθόμαστε όσο μπορούμε στη στάση μαμπού. Θα σας δείξω τώρα μία τεχνική από το στυλ της Τίγρης. Ένα βάσιμο.